Γεια σας παιδιά, Αντώνης 524 εδώ και σήμερα θα σας δείξω κάποια μαγικά κόλπα και πώς γίνονται. Αρχίζουμε με το πρώτο. Το πρώτο είναι απλό, χρειάζεται ένα ποτήρι. Λοιπόν, για να δούμε αν θα εμφανίσω κάτι. 1, 2, 3. Δεν εμφάνισα τίποτα. Πάμε άλλη μια τελευταία. 1, 2, 3. Και υπήρξε ένα ζάρι. Δεν το είχα καν κάτω, λέω αλήθεια. Βασικά ακούστηκε πιο πριν από πέσει κάτω. Ωραία, αυτό ήταν το πρώτο μαγικό κόλπο. Θα το δεις στο τέλος. Μείνε ως το τέλος του βίντεο για να δεις πώς γίνεται. Για το δεύτερο κόλπο θα χρειαστούμε ένα μαγικό ποτήρι και ένα μαγικό νερό. Ναι. Και βάζουμε πολύ προσεκτικά μέσα στο ποτήρι νερό. Δεν θέλει πολύ. Εντάξει. Και τίποτα. Πάει και αυτό το κόλπο. Και το τελευταίο είναι αυτό εδώ. Έχω μία γόμα με χαρτί και μία χωρίς χαρτί. Δείτε. Τώρα αυτή έχει χαρτί και αυτή δεν έχει χαρτί. Πάμε άλλη μία φορά. Τώρα αυτή έχει χαρτί, αυτή δεν έχει χαρτί. Ωραία. Ώρα να σας δείξω τις λύσεις αυτών των μαγικών κόλπων. Το πρώτο, παίρνεις ένα ζάρι, ό,τι να είναι, εγώ έχω αυτό εδώ πέρα, και το βάζεις πίσω από το αυτί σου, κάπως έτσι, δεν ξέρω αν φαίνεται, και δεν φαίνεται, ωραία. Και κάνεις 1, 2, 3, και για να μην καταλάβει ο άλλος ότι χαχα είναι στημένο και αυτά, λες αχ, την πρώτη φορά δεν πέτυχε. Κάνεις άλλη μια και κάνεις 1, 2 και κάνεις αυτό. Ξύνει το αυτί σου. Όπα. Ξύνει το ποτήρι, ξύνει το αυτί σου και παίρνει μαζί του το ζάρι. Αλλά επειδή γίνεται γρήγορα η κίνηση, ο άλλος δεν μπορεί να καταλάβει ότι είναι πίσω από το αυτί. Δείτε. 1, 2, 3. Και εμφανίστηκε. Το δεύτερο, με το μαγικό νερό, το μαγικό μπουκάλι, που το νερό εξαφανίστηκε, είναι πανεύκολο. Μέσα στο ποτήρι βάζεις χαρτί και βάζεις λίγο νερό, ώστε το χαρτί να μπορέσει να απορροφήσει το νερό γρήγορα, και κάνεις τον άλλον, το νερό έφυγε. Και το μαγικό με τις γόμες, το οποίο μπορεί να ήταν και το πιο εντυπωσιακό, είναι εύκολο η εξήγηση. Αυτή η γόμα έχει χαρτί, αλλά αν την γυρίσω, δείτε, τώρα η γόμα έχει χαρτί, αλλά αν την γυρίσω δεν έχει χαρτί. Είναι κάπως έτσι, δείτε, χαρτί, όχι χαρτί. Άρα είναι εδώ χαρτί και εδώ χαρτί, εδώ χαρτί, εδώ χωρίς χαρτί και εδώ χωρίς χαρτί. Και ουσιαστικά την κρατάς έτσι, φαίνεται σαν χαρτί στα δάχτυλά σου, και την κρατάς από την άλλη μεριά για να φαίνεται σαν να μην έχει χαρτί. Και κάνεις αυτό, δείτε, και αλλάζουν μεριές και φαίνεται σαν να πήγαν στο άλλο χέρι. Αυτά ήταν και τα κόλπα. Δοκιμάστε τα, είναι πολύ ωραία. Και τώρα θα τα δείξουμε άλλη μία φορά.
Λοιπόν, γρήγορα. Τι κάνουμε είπαμε.